Το είμαι καλέστα. Χάιρος έμερον παραστέσας την Μαρία Nissa Flanders από πολλού χρόνου τη γνώσκω αυτήν και το πρώτο Μαρία Nissa Ελληνής κατάφυση στην και πατρός γλώσσα αυτές. Και έιτα εξέμαθε την Helleniken πολλούς τόπους και τη Helleniken Συνόδο και έχουμε καθηγητά στον Ελληνικό την νεοοικουμένη τέτοιες στα Ιταλάδη αλλά έλθε δις και τρεις στην Helleniken Σύνοδο και εκεί εβδομάδα χόλεμ Hellenizde προσπερλέγεται εν γλώσσετίνη εκ των αγκώνων. Καλίστα. Και νυν παρασκευάζεται η διδακτορία εν το διδασκαλέγιο το καθολικό της νεοοικουμένες, CUA, και η διδακτορία αυτές στην περί αμφότερων γλωσσών και μάλιστα περί Απολωνίου του Ρόδου. Και σήμερον της υπόθεσης νάει. Ἀργώ, πᾶσι, μέλουσα, ο Ἕλλην πορευόμενος. Ακούσομεν αυτές κροτούνται στα σχέδια. Caritas plistas, Ἀργώ, πᾶσι, μέλουσα. Τι δούπος της νης φυγενάνδρονη, της οίκητε αλάθομου πίνακας τενεών και σώματα φωτών κι μαθαλός φορέους υπήρος, το λοΐο θυέλε. Ήδη κίνη και παρέπλο ποντοπόρος νης, Ἀργώ, πᾶσι, μέλουσα, παρεΐτα ο πλεούσα, και νίκε την ένθο καβαλεν μεγάλας ποτιπέτρας, αλήρη παρέπεμψεν επί φίλος ή εν ίσον. Ἀργώ, πᾶσι, μέλουσα. Και εν τες ημέρες τες του ομήρου πάντες περί την αργούν φροντίζουσιν. Γνώριμος πᾶσι ο μύθος του Ιάσονος και της αργούς εκ παλαιτάτου. Γιατί? Διότι επορίε εωδεί εν ναυσί παντεχού πάρησι εν μύθης ελληνικής. Ήγαρ της ήρωας τίνας ποτ απογράφει Ευκλεής, Οδυσσεύς, Αχιλλεύς, Ηρακλής και τα λοιπά, μάλισταν εύρη πλήστους πορευθήνε ποτέ. Γιατί? Διότι το μεν ζητήν είδος του βίου του ανθρωπινού πανταχού και πάντοτε φαίνεται κοινών και συνήθες. Το δε πλήν Έλληνας βαρβάρων τυχόντας και διαφέροντας δι εξαιστή δηλωθήνε. Σαφώς τους Έλληνας και το ελληνικόν δείκνησι, ότι εσύν Έλλην και βάρβαρος και όπως οι Έλληνες αυτοί εαυτής φαίνειν-το. Ουκούν, τις ο Ιάσον, τις ο λόγος περί αυτού, τι το γένος. Ο δε Ποσειδών, ο της θαλάτης Θεός, και η Τύρο, η εν τη Οδυσσία πρώτη εφάνει το Οδυσσή. Δύο παιδας έτεκον, τον Τεπελίας και τον Νίλεα. Η Τύρο και έτεκε το κριθή το ανδρή αυτής Άλλονιον τον Έσονα. Ο δε Έσον πατήρ του Ιάσονος, βασιλεύς γενόμενος της Ιολκού. Πελίας δε αρπάσας την βασιλείαν εξέβαλε των αδελφών. Η δε γυνή του Έσονος, φοβούμενη μη ο Πελίας Ιάσονα έτι παιδίον βλάψιε, έπεμψε ως τον Χείρονα, τον Κένταυρον, τον Σοφότατον.
Τον δε Ιάσονα ο χείρον παιδεύσας έτρεφε και έφηβον εις Ιωκον πάλιν ανέπεμψεν. Ο Πελίας τυχαρούν, οι κότος ου θέλον την αρχήν αφίεστε, αυτό άθλον προσέταξε, πριν αν εξίσταστε. Τούτεστι το χρήσεον κόας, το πάγκρισον δέρας, εις Ελλάδα από κολχίδας κομίσε. Καλώς, τούτο μόνον, πράδιον. Αλλά μεταξύ της Ελλάδος και της κολχίδος, πολλά τα δεινά και κακά, πολλά τα κνόδαλα, πολλοί οι βάρβαροι, οι πικροί, οι χαλεποί. Τι γαρ? Ουκούν, ο Ιάσον πολλούς ήρωας Έλληνας ήθριζον, ήνα μετ αλλήνων ζήτιεν. Πολλά δόγεν ποτό παθενάλγεια ον καταθήμων, ώσπερ και ο Οδυσσεύς, τέλος δε εις την κολχίδα αφήκοντο, όπου ευασίλευσε ο Αίτης. Και δίκε η θυγάτηρ αυτού η Μύδια. Πλέον περί τούτον ου διαπολού ερώ, νυν δε εν βραχή μάθετε, ότι άθλον προστάξαντος του χαλεπού βασιλέως, η Μύδια τον Έλληνα φαρμάκο βοηθήσασα τον πατέρα έλαθεν, και μετά του Ιάσονος εις Ελλάδα έφυγεν. Εν ή τον Πελίαν αυτόν δόλο απέκτηνε. Τι ούν? Πώς ο Ιάσον Έλλην φαίνεται? Εν πρώτης ο άμικος βαρβάρου παράδειγμα δίδωσιν, ο βασιλεύς των Βευρίκων. Υπεροπλιέστατος ανδρών καλούμενος. Ώστε και εξήνησιν αεί και αθεσμονέθη και μη την αποστήχην πριν πυρήσαστε αεί ο πυγμαχής. Πολεάστε περικτίονον εδάηξεν και δε τότε προτινιακιον χριομήνερεστε ναυτιλής, ή εν υπερβασιήσιν άτισεν. Όταν γαρ, εις την των Βευρίκων χώραν ξενιτινές αφήκεν, ουκ ιάσεν αυτούς απελθήν πριν αγωνίζεστε συν αυτό πυγμαχία, τούτ εστιν πυξ πατάσιν. Αρού κατά νόμων ελληνικών ξενούσε δέχετο και φιλόφρον καλώς έπρατεν. Ούδα μόσχε, αλ υπερβασίσιν άτισεν, υβριστικός προυκαλίσατο. Το και μη τον άριστον αποκρίδων ιονομίλου πυγμαχιίστης ασθεκατόφτωθη διρυνθήνε, είδαν επιλεγεόντες εμάς πατεείτε θεμίστας, ή κεν τη σίγερος κρατερή επιέψετ ανάγκη. Ο δε Πολυδεύκης, ο δίδυμος αδελφός του Κάστορος και δίκαι της Ελένης, πρόμαχος ίστατο, μεμφόμενος την κακήν βίαν του βασιλέως. Ο ποιητής των μεν άμικων εις λέοντα εικάζει, ή δε πέλορ, τον δε Πολυδεύκαια εις αστέρα λαμπρών. Και δίκαι ουκ επιρίσατο ο άμικος, ουκ εμελέτησεν, φαρσαδαιότετος αγανθρασίς εις εαυτού Ρώμην λίαν πιστεύων. Ο δε Πολυδεύκης επήρασεν τας χείρας καλώς. Εν αυτό το μάχεστε, ο μεν άμικος εις βίαντε και κράτος και δύναμιν επίστευσεν. Ο δε Πολυδεύκης εις σοφίαντε και μύτην και τέχνην. Εκτόν δε, η κότος, ενίκησεν ο Έλλην. Οι δε βάρβαροι άκοντες νικόμενοι αδίκως και αλόγως επανίσταντο επί Έλληνες. Μάτιν δε. Ουκούν. Επί κολχίδα τρεπομένους των νουν πρέπει ημάς αντιθήνε τον βασιλέα Αίτην αντί των Ελλείων, του Τεπελίου και του Ιάσονος. Πελίας γαρ άθλον προσέταξεν ώσπερ και ο Αίτης, άλλο μεν Έλλην ο Πελίας, πρόφασιν εύλογον παρέσχεν, ο δε βάρβαρος ουδέν. Εκόν διελέγετο ο Έλλην, βιαίος απήτησεν ο βάρβαρος. Εν δε το Ιάσονα και Αίτην απαντάν,
Όμεν το διαλέγεσθε προτίμα του προσφαλήν, όδε εχθρόν αυτήκα των ξένων νομίζων χαλεπώς αυτόν έπραξεν. Οξυθυμώντε και κακόνια της απείλησε μασχαλισμό, έχτιστον δι ελίσιν. Τον δε Ιάσονα αστείον διαμένοντε ευλόγωστε αμφισβητήν πυρώμενον, ουδαμός ο βασιλεύς ο βάρβαρος εά, μεγαλέγον υπέρφρον κομπάζον την Ρώμην τα έργα τα θαυμαστά. Σιβήτα δε τι ατελέσεις αυτήμαρ το δεκό ασαπίσιε εις βασιλείος. Πριν δεκεν ουδίν μη δελπεο, δίγαραίκες ανδραγαθόν και ότα και κοτέρο ανερίξε. Ερχαιονήν μεθομήλων επί μεμονάς και πονείο. Είδε ψήγες είχα βουσίν υποδίσας επαέρε. Ie και ουλομενού μεταχάσαι αμύτιο, αυτό κεν τα εκάστα μελίτομι, όφρα και άλλος ανηρερίχησιν αρίων φώτα μετέλθει. Άπορος ο Ιάσον αναγκαζόμενος το έργον επιχειρήν, όμως γιατί κοσμίως προσιγόρευε τον βορύφρονα πολέμιον. Μετά δε το άθλον ευτυχώς εκπονήστε. Ο βασιλεύς χαλεπώς φέρον την του ξένου νίκην και ευπραξίαν, επεβούλευε το Ιάσονι. Δόλων μηχανόμενος, πικρού χόλου ενεκά, και τους εαυτού πολίτας αγρίος δίνας φοδρός απειλών. Δίνα δε πάντη παράσχεδον ήπιε λαό, ή μη η κούριν αυτά γρετον ή αναγέαν ή πλώτης ευρώντεσε την αλος ιδματινία, αξουσιν και θύμων ενεπλήσιμένων τίσαστε τα δε πάντα δα ίσοντε κεφαλίσιν πάντα χολών και πάσανε ειν υποδέγμενοι άδειν. Ο δε Ιάσον, τους εαυτού ναύτας παραμυθείτε και σταρσίνει ανεμιμνίσκον αυτούς, τους τοκέας, τους πατέρας και τους μητέρας και παιδας και δίκε την πατρίδα. Νυν δεν ηχέρσιν παιδας εους πατρίν τε φίλιν γεραρούς τε τοκίας ίσχομεν. Η μετερή δε περίδεται έλας εφόρμη, ή εκατήφιην ή και μέγας κίδος αρέστε. Όμεν παρακλήσιτε και φιλανθρωπία ότρινεν, ο δε μη αρρώστε και σκληρότητη. Τίγε το δυνατότερον. Νυν δε, εις αξιολογότατον, ίσως, εκπρεπέστατον, ποικιλότατον, θαυμασιότατον πάντων και πασών, την μύδια. Ουδένα δίπου φίλτατον εν της μυθολογίας θησαυρής έχει μη πρόσωπον, αλλά εσθόπος αν της δίνεντο αντέχειν τη ενικτή χάριτη, τη θελξίφρονη ψυχή της μύδιας. Εκούσιος ή άκουσιος και περ μη θέλοντες πάντες της φύσεως ισχύος εκείνης ορέγονται νοώ. Μόνον το όνομα πολλά εξαρκεί είδη και λόγους και δόξας εν πάση τες διενίες εξανεγγύν. Μόχις αν εύρης δι εν μύθις ποικιλοτέραν τινά και περηφανεστέραν. Ουκούν, ποια η μύδια πώς βαρβάρα δείχνεται. Πρώτον μεν, δεινή εστι και σφαλερά, πάντοτε και πανταχού κίνδυνον φέρουσα εις πλησίους. Αυτό το όνομα μύδια σημαίνει αυτήν θαύμαστην μύτην και μύδια έχων. Αΐ μυδωμένη. Οι γαρποιητέ πολλάκις το όνομα αυτής κομψεύονται ως περ μύδε συναμής, μύδε ακούρης κτλ. Ήγε ήρα η λευκόλενος βασίλισσα των θεών, αυτή λέγει περί της μύδιας, δολόεσα τέτικτε. Και δίκε ο Ισίωδος, ον πρώτον περί της μύδιας γράψαντα έχομεν, ενίτεται τι αυτά. Λέγον εκείνην ελικόπιδα κούριν, και δίκε
ρίγε δημνηθείς υποιήσωνη. Αντιλέγεις αν, ότι το ρήμα δαμάω λέγεται κοινώς αντί το γαμήν. Ομολογώ. Αλλά ίσως πλέον δεν σημαίνει τούτεστη ότι η Βαρβάρα καρτεράπος και ακόλαστος. Ούνεκα του δαμάζειν ο λίγον ανάγκη. Ίσως. Και ο πίνδαρος εκείνην καλή είταζαμενής πες, δυνοτάτη τηγαρούν. Δεύτερον δε, ου μόνον μητιόεσα, αλλά και φάρμακης εστιν. Φάρμακα μισαμένη όσπερ η κύρκη. Ή εν τη Οδυσσία τους εταίρους του Οδυσσέως εις Σίας μεταβάλλει, και τη χούσα είναι αυταδελφή του εήτου αυτού. Πολυφάρμακος ή παμφάρμακος θάμα η μύδια καλείται. Κούρη της μεγαρής είναι τρεφετέητα, ότι εκάτι περί άλλα θεάδα ετεχνήσαστε φάρμαχ, ως η πυρώστεθη και νύχη τον είδωρ. Εκάτι. Ου Θεός μάλα ευμενής και χαρίεσα, ως έμιγε δοκί. Είδετε ως κλαφυρής σεξίδε το φόρια μιο, φάρμακον όρατε φασί προμήθειον καλέστε. Τις ειν τενόρες οικελένην ικμαδα φύγου κασπιοι εν κοχλό αμίσο το φαρμάσεστε. Επτά μένα εν ισιλοέσαμενοι είδατεσιν, επτάκι δε βρήμο κουρότροφον αγκαλεσάσα βρήμο νικτυπολον, χθονιήν ενερίσιν ανάσαν λίγεοι εν η νυχτή, συν ορφνέης φαρέσιν, μη κυθμόδι πενέρθεν ερέρμνησι το γέα, ρίζι στεμνομενίστη την είδος, έστεν εδάυτος ή απαιτεί ο παΐς οδυνή περιθύμων αλήκων. Φρικτόν πολύ. Το τρίτον, ουδέν εσχύνεται, ουκ έδος, ουκ εσχύνει ποτ εκείνης άπτεται. Ήμεν Έλληνες μάλιστε τίμων τους τοκέας, μάλιστε εδίος και οσίος ήχων. Η δε μύδια κατ' ολίγων την εσχήνην εκβάλλει. Και περ πρώτον την δεμιν αυτής εδώστες τυγερόντε δεος σλαβεμούν οθήσαν τι απαρέξου πατρός επανερημίτια άστε. Ύστερον λέγει, ερέτο έδος, ερέτο ακλαή. Και προς τούτο το Ιάσονι απαντήσασα, ξένο όντι, ήλετε χείρος δεξιτερής. Δίγαρ ή απ' οφθαλμούς λείπεν έδος. Δυνοτάτη ή τολμά, διότι εν της έλυση, το την δεξιάν χείρη λαβήν, μόνον θέμις ειν γυναική εύνεον ποσίν, άνδρα γαμίσαντα. Γυναικοί τυγαρούν το την δεξιάν ανδρόσυνος συνάψε ανεδέστατον δι. Και δι εκούσα ανεδούσα εναντίος επί τον πατέρα αυτόν μηχανάτε, λάθρα βοηθούσα της δοκούσιν εχθρής. Μάλιστα για εν έλυσιν ανώσιον. Ω, της απίστης θυγατέρος. Ουκουν. Μακρά μην είστε καταμαξιτον, ώρα γαρ συνάπτη, ως ο πίνδαρος. Πολλά μεν δι προς ταύτα δυνέμιν αν είπιν, ικανάδε ως έμιχε δοκί παρέσχικα, ή να δεικνύομαι τίνας τον εν έλυση δοξών περί εαυτών και βαρβάρων, διού και αποφαίνωσε διάτι εκ παλαιών, Ἀργώ πᾶσι μέλουσα. Χάριτας πλήστας της ακούσασιν.